Καλά, ναι, καλημέρα λοιπόν. Θα ήθελα λοιπόν τη δική σας γνώμη γι' αυτό. Δηλαδή για την... Δεν είμαι ο κύριος που εμφανίζεται. Δεν, το ξέρω τώρα, γι' αυτό έχει γίνει το λάθος. Λοιπόν, θα ήθελα λίγο να δούμε τι σημαίνει για την πλευρά της Εκκλησίας η ιστορία της, αυτής της κοινής εταιρείας, ας το πούμε έτσι, του κοινού ταμείου, για την αξιοποίηση της εκκλησιαστικής περιουσίας. Είστε δηλαδή διατεθειμένοι από την πλευρά της Εκκλησίας τμήματα της περιουσίας αυτής να εκποιηθούν υπέρ του δημοσίου? Σας απαντώ. Η συγκεκριμένη εταιρεία αποτελεί ουσιαστικά, γράφεται και στην ανακοίνωση την κοινή της Αρχιεπισκοπής και του Γραφείου του Πρωθυπουργού, μια κοινωνική σύμπραξη ανάμεσα στην Αρχιεπισκοπή, την Εκκλησία από τη μια πλευρά και το ελληνικό δημόσιο, την πολιτεία. Σε αυτήν την εταιρεία περιέρχονται ουσιαστικά περιουσιακά δικαιώματα επί ακίνητης εκκλησιαστικής περιουσίας. Και αυτή η εταιρεία δεν έχει δικαίωμα μεταβίβασης κυριότητας, δεν μπορεί δηλαδή κατά το κοινός λεγόμενο να πωλήσει ακίνητα, μπορεί όμως να προχωρήσει σε μακροχρόνιες ή ολιγόχρονες εκμισθώσεις και σε ανάλογες παραχωρήσεις της χρήσης της γης. Αυτά μπορεί να κάνει. Υπέρ του δημοσίου, δηλαδή το έσοδο να είναι υπέρ του δημοσίου? Όχι. Τα έσοδα ουσιαστικά θα μοιράζονται, θα κατανέμονται ανάμεσα στο δημόσιο και την Αρχιεπισκοπή Αθηνών. Σημειώνω, γιατί πρέπει να ρωτήσουμε τι συνεισφέρει σε όλη αυτή την ιστορία το δημόσιο, τι συνεισφέρει η Αρχιεπισκοπή. Το δημόσιο συνεισφέρει ουσιαστικά τη δυνατότητα απελευθέρωσης μιας λιμνάζουσας εκκλησιαστικής περιουσίας, της λεγόμενης δεσμευμένης περιουσίας, η οποία αποτελεί μια περιουσία στην οποία η Εκκλησία είχε ακλόνητο περιουσιακό δικαίωμα κυριότητος, το οποίο παλαιότερα αμφισβητήθηκε και το οποίο διεκδικήθηκε και κερδίθηκε στα δικαστήρια. Αυτή είναι η περίφημη δεσμευμένη περιουσία. Μιλάμε ουσιαστικά, για να το κάνω και πιο απλό, για αναγκαστικές απαλωτριώσεις κάποιων εκτάσεων της Εκκλησίας, για τις οποίες η Εκκλησία ουδέποτε αποζημιώθηκε και κατά των οποίων, επειδή ουδέποτε υλοποιήθηκαν, προσέφυγε ενώπιον των αρμοδίων δικαστηρίων. Τα δικαστήρια δικαίωσαν την Εκκλησία, αναγνώρισαν το περιουσιακό δικαίωμα κυριότητας που έχει επί των εκτάσεών της, αλλά εδώ και πάρα πολλά χρόνια, μιλάμε από το έτος 2006-2007, ήδη επί Αρχιεπισκοπής Χριστοδούλου τότε, ουδέποτε προχώρησε το δημόσιο στην εκτέλεση των αποφάσεων ως όφιλε. Άρα λοιπόν το δημόσιο συνεισφέρει το αυτονόητο, την παροχή αυτής της νομικά κατοχυρωμένης δυνατότητας στην Εκκλησία. Το καταλαβαίνω αυτό που λέτε. Να το δούμε όμως λίγο. Η Αρχιεπισκοπή εισφέρει αυτά τα ακίνητα, τα οποία στην συντριπτική του πλειοψηφία είναι οικόπεδα. Και με ρωτήσατε και για τα έσοδα, για να ολοκληρώσω την απάντηση σε αυτό που θέσατε. Τα έσοδα θα κατευθύνονται αποκλειστικά και μόνο για κοινωνικό σκοπό. Τι εννοώ? Από την πλευρά της Αρχιεπισκοπής, όλα τα έσοδα θα πηγαίνουν για την περαιτέρω στήριξη και επέκταση του κοινωνικού και φιλανθρωπικού της έργου. Από την πλευρά του δημοσίου, όλα τα έσοδα θα πηγαίνουν για τη διεύρυνση των κοινωνικών υποδομών του κράτους και την αρρωγή των πλέον ευπαθών και αδυνάμων συμπολιτών μας. Υπενθυμίζω ότι χάρη... Αλλά και εμείς πληρώνουμε εισφορά αλληλεγγύης, δεν πάει υπέρ της αλληλεγγύης, στην τρύπα πάει, αλλά λέω τώρα, ναι. Απλώς για χάρη της συζήτησης ότι χάρη και στη βοήθεια του ΣΚΑΙ, η οποία είναι πολύτιμη μέσα από το πρόγραμμα Όλοι Μαζί Μπορούμε, και ευχαριστούμε πάρα πολύ και την ιδιοκτησία του σταθμού και τη διεύθυνση και όλους τους δημοσιογράφους και όλο το προσωπικό που υποστηρίζει αυτή την προσπάθεια. Η Αρχιεπισκοπή διανέμει αυτή τη στιγμή καθημερινά περισσότερες από 10.000 μερίδες ημερησίως. Αυτό είναι το κοινωνικό έργο. Ωραία, αυτό είναι το κοινωνικό έργο, κύριε Κονιδάρη. Μου επιτρέπετε λίγο. Αυτό το κοινωνικό έργο είναι ένα άλλο κομμάτι μιας δραστηριότητας. Καμία αντίρρηση. Εδώ αντιμετωπίζουμε ένα σοβαρό, η χώρα και η κοινωνία αντιμετωπίζει ένα σοβαρό πρόβλημα οικονομικό τεράστιο. Μάλιστα. Και τίθεται ένα ερώτημα από πάρα πολύ κόσμο. Γιατί την ώρα που εκποιούνται τα τμήματα της περιουσίας του δημοσίου, για τα οποία υπάρχουν και πάρα πολλές αντιδράσεις, για ορισμένα εκ των οποίων υπάρχουν και πάρα πολλές αντιδράσεις, δεν μιλάω τώρα για ένα απλό κτίριο μονάχα, γιατί να μην υπάρξει από την πλευρά της Εκκλησίας μια αντίστοιχη συμπεριφορά, ας τη χαρακτηρίσω έτσι, ώστε τμήματα της περιουσίας που είναι και στην πλειοψηφία της, όπως είπατε, είναι ακίνητα, οικόπεδα κτλ., τα οποία και σε πολλές των περιπτώσεων είναι και αχρησιμοποιητά, ανεκμετάλλευτα δηλαδή, να μην περάσουν και αυτά στην εκποίηση, ώστε να ελαφρυνθεί η χώρα από τα ποσά που έχει ανάγκη και τα οποία τα βγάζει κόβοντας μισθούς, συντάξεις και πληρώνοντας φόρους, ας πούμε, ο πολίτης. Γιατί λοιπόν η Εκκλησία να μην συνεισφέρει σε αυτό το επίπεδο, μια και μιλάμε για εκμετάλλευση και εκποίηση, και ταυτόχρονα θα σας κάνω μια πρόσθετη ερώτηση. Αν η Εκκλησία θα ήταν διατεθειμένη να συζητήσει ακόμα και τη διερεύνηση ενός διαφορετικού τρόπου πληρωμής των ιερέων, έτσι ώστε να ελαφρυνθεί το δημόσιο από το κόστος αυτό.
να τα συζητήσουμε όλα. Να ξεκινήσουμε από το πρώτο το οποίο θέσατε. Ναι. Και θα σας το απαντήσω υπό τη μορφή μιας ερώτησης. Εσείς εκτιμάτε ότι αυτή τη στιγμή θα ήταν ωφέλιμη και χρήσιμη για την ελληνική κοινωνία η εκποίηση των ελάχιστων τμήματων της περιουσίας που έχουν απομείνει μπιτ παρά ή η εκμετάλλευσή τους, μπιτ παρά κυριολεκτικά, ξέρουμε όλοι που βρίσκεται το real estate σήμερα, ή η εκμετάλλευσή τους υπό τη μορφή μιας μακροχρόνιας ή μιας ολιγόχρονης μίσθωσης ή μιας μακροχρόνιας παραχώρησης χρήσης. Νομίζω ότι όλοι οι δήμονες, όλοι όσοι γνωρίζουν την αγορά, θα απαντούσαν το δεύτερο. Τεχνικά σας απαντώ στο συγκεκριμένο. Ναι, καταλαβαίνω τι μου λέτε. Με ενδιαφέρει και η πολιτική αντίληψη αυτού του πράγματος. Θα είστε διατεθειμένοι ως φορέας να συνεισφέρετε με μεγάλα ποσά, εφόσον είναι και αρκετά σημαντική σε αυτό το επίπεδο η περιουσία. Ναι. Όπως σας είπα, όλα αυτά τα έσοδα τα οποία θα προκύψουν από αυτή την εκμετάλλευση θα κατευθυνθούν ουσιαστικά σε ένα έργο το οποίο και η κοινωνία έχει ανάγκη και το οποίο υπάρχει σε καθημερινή βάση και το βλέπει η κοινωνία. Δηλαδή, ούτε ένα ευρώ από τα χρήματα τα οποία διαχειρίζεται η δεν πηγαίνει χαμένο. Ούτε ένα ευρώ δεν πηγαίνει σε λάθος κατεύθυνση. Όλα κατευθύνονται εδώ και πάρα πολύ καιρό, γιατί ο Αρχιεπίσκοπος δίδε ουσιαστικά από τους πρώτους στην κρίση και τις επιπτώσεις της προς την κατεύθυνση ουσιαστικά του κοινωνικού και του φιλανθρωπικού έργου. Να σας πω και κάτι άλλο το οποίο νομίζω έχει τη σημασία του. Και πρέπει να το ξέρουν αυτή τη στιγμή και όσοι μας ακούν. Η Εκκλησία αυτή τη στιγμή έχει μόλις το 4% της περιουσίας που είχε στις αρχές του 20ου αιώνα. Και το 96 που πήγε? Σας απαντώ. Το 96 πήγε ουσιαστικά υπέρ της ελληνικής πολιτείας και της ελληνικής κοινωνίας σε στιγμές εξαιρετικά κρίσιμες και κομβικές για τον τόπο. Η Εκκλησία παραχώρησε. Δύο περιόδους αναφέρω, οι οποίες έχουν τη σημασία τους ιστορικά. Τεράστιες εκτάσεις της περιουσίας τους σε αγρότες και ακτήμονες και σε ανθρώπους που είχαν ανάγκη αμέσως μετά την Μικρασιατική καταστροφή και αμέσως μετά τον εμφύλιο πόλεμο. Η Εκκλησία γενικά πάντα παραχωρούσε και πάντα παραχωρεί. Άλλοι είναι αυτοί οι οποίοι έχουν ζητήματα και με τη διαχείριση του χρήματος και με την εξαφάνιση, αν θέλετε, περιουσιακών δεδομένων και στοιχείων. Αυτό είναι. Πείτε μου, δώσαμε και μια απάντηση για το θέμα της μισθοδοσίας. Ναι. Νομίζω ότι όσοι θέτουν το ζήτημα της μισθοδοσίας ευκαίρος ακέρος είναι μάλλον εγκέφαλοι που διακρίνονται για την οσιρότητά τους και εγκέφαλοι εξαιρετικά ανιστόρητοι. Εγκέφαλοι που δεν αντιλαμβάνονται τη σημασία που έχει για το ελληνικό έθνος και τη σημασία που έχει για την πατρίδα η συμπόρευση εκκλησίας και πολιτείας σε δύσκολους καιρούς. Όπως σας είπα, η Εκκλησία από την απελευθέρωση της Ελλάδος στάθηκε στο πλευρό της Ελλάδος για την Ελλάδα και για τον ελληνικό λαό και γι' αυτό και παραχώρησε τεράστια τμήματα της περιουσίας. Έναντι αυτών των παραχωρήσεων που σας ανέφερα αμέσως πριν, η Εκκλησία, η πολιτεία ουσιαστικά ανέλαβε τη συμβατική υποχρέωση της μισθοδοσίας του κλήρου, η οποία είναι, και αν θέλετε, και ένα ελάχιστο ποσό από το δημόσιο προϋπολογισμό. Άρα λοιπόν η μισθοδοσία της Εκκλησίας των κληρικών και των ιεραρχών αποτελεί συμβατική υποχρέωση της πολιτείας και μόνο κάποιος εξαιρετικά νοσηρός εγκέφαλος που διαπνέεται από έντονο αντικληρικαλισμό μπορεί σε τέτοιες περιόδους να βάλει τέτοια ζητήματα. Εντάξει, δεν χρειάζεται αυτές τις εκφράσεις, αλλά νομίζω πάντως ότι επειδή υπάρχουν και σε άλλες χώρες της Ευρώπης υπάρχει μια άλλη αντίληψη γύρω από αυτό το θέμα και μια άλλη λειτουργία. Ξέρετε, και στην Ελλάδα αυτό ουσιαστικά θα ήταν μια ή άλλη που λένε, γιατί ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού έτσι κι αλλιώς είναι χριστιανοί Ορθόδοξοι, θα μπορούσαν αυτοί να τροφοδοτούν και να χρηματοδοτούν. Αλλά το λέω ως τυπικό στοιχείο. Χρησιμοποιώ αυτούς τους λίγο πιο οξύς χαρακτηρισμούς για ένα πολύ απλό λόγο. Σε περιόδους ευμάρειας είχαμε την πολυτέλεια να αναφερόμαστε σε απίθμενες ιδεολογικές συζητήσεις περί όνος και άξης. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια περίοδο βαθύτατης κρίσης. Γι' αυτό, επειδή είναι πολύ πιεστικά τα πράγματα. Πολύ νωρίς. Στην κρίση λοιπόν οφείλουμε όλοι να είμαστε ενωμένοι και οφείλουν και οι